Είμαι ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος και μαζί μου θα βρίσκεται για το σχολιασμό ο Γιώργος Θανάηλάκης. Χαίρομαι που είμαι εδώ, Χρήστο. Είμαι έτοιμος για το παιχνίδι. Σε περίπτωση που ανοίξατε τώρα τους δέκτες σας, το παιχνίδι έχει ήδη αρχίσει. Μαρσέλο. Ο Ίσκο με την μπάλα. Μόντριτς. Μια πλευρά δεν καταφέρνει να πάρει την μπάλα. Μέση. Μέση. Είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Δεν τα κατάφερε να κάνει αυτό που ήθελε. Το κοντρόλ που έκανε τον πρόδωσε. Και περνάει ανάμεσα της. Ουμτιτή. Κάνει τη μακρινή παλιά. Πήγε η ψυχή τους στην κούλουρη των οπαδών της ομάδας, αλλά τελικά ανακουφίστηκαν. Για να είμαστε δίκαιοι εδώ, και ο αμυνόμενος έκανε φοβερή προσπάθεια, γλιτώνοντας ίσως και γκολ με αυτό το πολύ αποτελεσματικό τάκλινγκ. Ήταν μια καλή ευκαιρία σε αυτή την αντεπίθεση, αλλά τελικά πήγε στράφη. Μέση. Κινείται απειλητικά προς την εστία. Δεν τα βγάζει πέρα εδώ. Μάλλον χρειαζόταν περισσότερο χώρο. Ζόρντι Άλβα. Με αυτή τη παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Η σκέψη ήταν καλή, αλλά δεν κατάφερε να βρει κάποιο τελείο. Και τα καταφέρνει. Μαλακή στιγμή. Πρόσκληση, πρόκληση. Είναι λογικό να σουτάρει. Και μία στέλο. Ο Φίλιππε Κουτίνιο ήξερε ενστικτοδός που θα πήγαινε η μπάλα και αυτό για μένα πιστώνεται στους φοβερούς αυτοματισμούς με τους οποίους χτίζει αυτή η ομάδα το παιχνίδι της. Και μάλλον τους έχουν δουλέψει πάρα πολύ που πλέον τους βγάζουν και με κλειστά μάτια. Κι άλλο αυτό. Το πιάνεις με τίποτα. Η Μπαρσελόνα παίρνει το προβάδισμα. Να σουτάρει για γκολ και σκόραρα. Μέσα σε λίγα λεπτά έβαλαν κι άλλο. Απίστευτο. Εντάξει, ο Μέσα playmaker είναι άπεκτος. Η Μπαρσελόνα εδώ έκανε πραγματικά έναν αποδειγματικό εμβολιασμό. Έτσι τιμωρούνται οι απρόσεκτες πάσεις στο κέντρο. Μιλάμε ότι μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα από τότε που έγινε το λάθος, η μπάλα βρισκόταν ήδη στο αντίπαλο φλεκτό. Για πολύ λίγο, πολύ λίγο. Πολύ λίγο δεν τα κατά. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Παραλίγο να το βάλει. Ήταν υπόθεση μερικών εκατοστών. Εκεί με το δική του πάνω να κάνει μπροστά. Θα τελειώσει τη φάση. Εγώ τι μαλακέτα. Έπρεπε να το σουτάρεις. Μαρσέλο. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Όχι, δεν μπήκε. Απίστευτο. Αν δεν σε θέλει πάλι. Ίσκο. Λίγο να εκείνω να είναι. Μαρσέλο. Σέντρα απομακρύνεται από τον αμυντικό και καταλήγει σε πόντο. Σε δύσκολη θέση. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Νέλσον Σεμέρο. Ινιέστα. Την έκοψε. Τη στέλνει μα
μακριά. Να κερδίζουν αμέσως την κατοχή. Παρότι είχαν το αριθμητικό πλεονέκτημα εδώ, δεν κατάφεραν να το αξιοποιήσουν. Με αυτές τις κοφτές πάσες προσπαθούν να στήσουν το παιχνίδι τους. Μπενζεμά προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλα. Η ευκαιρία. Προσπαθεί να απλώσει το παιχνίδι. Πρέπει να σου βάλω πολλά και ακόμα γιατί. Δεν πάρει κανένα σχολιά, έχουν πειρά μα. Τη φούρε άλλη. Έχει ανοιχτεί από τα πλάγια. Αυτή του η βαθιά παλιά δεν είχε τύχει. Καλή η σκέψη του. Τώρα στην εκτέλεση βέβαια κάπου στράβωσε το πράγμα. Ίσως να μην εκτίμησε καλά την απόσταση. Τόσο γρήγορα. Να και το σούτ. Έλα ρε φίλε. Μάλλον κάτι άλλο ήθελε να κάνει. Δεν μπήκε που ήταν ο μπάλα. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Σέρτζιο Μπουσκέτς. Τόνι Κρός. Γεμίζει προς τα αντίπαλα καρέ. Ο διαιτητής φυρίζει το τέλος του πρώτου μέρους. Λοιπόν, τι μας έδειξε το πρώτο ημίχρονο? Νομίζω ο Χρήστο πως τα δύο απανατά γκολ έριξαν στο καναβάτσο τον αντίπαλο που έδειξε αρκετά τρωτά σημεία. Μάλλον θα είναι αμήλικτη και στη συνέχεια, διευρύνοντας κι άλλο το σκορ. Οδηγούν με δύο γκολ διαφορά. Το σκορ είναι 2-0. Το παιχνίδι άρχισε και πάλι. Φάουλ. Μέση. Φίλιππε Κοουτίνιο. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες. Με πολύ καλό timing κατάφερε να μπει στη φάση και να κόψει. Κοουτίνιο. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Κριστιάνο Ρονάλντο. Είχαν μια καλή ευκαιρία σε αυτή την αντεπίθεση. Αλλά τελικά πήγε στράφη. Μια μακρινή παλιά μπροστά. Παρευλήθηκε πολύ έξυπνα. Και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Ανοίγει την μπάλα δεξιά. Μπέιλ, θα εκμεταλλευτεί κανείς αυτή την έξυπνη πάσα. Πάει για το γκολ. Πολύ ψηλά. Αλλά δεν του βγήκε. Πραγματικά κρίμα. Αν ήταν λίγο πιο προσεκτικός, τώρα θα πανηγύριζε ένα εντυπωσιακό γκολ. Ινιέστα. Πολύ καλό το passing game εδώ. Την περνάει ανάμεσα του. Τι ρε, τι offside, πλάκα μας. Offside σε αυτή ήταν offside, ήταν έδωσε οριακά offside. Ήταν το ανοίγει μπροστά. Ναι, του τσοτριχτάντα. Το πουλημένο το μηχάνη. Η μπάλα καταλήγει στα χέρια του τερματοφύλακα. Ο κίνδυνος για την εστία του πέρασε. Σέρτζιο Μπουσκέτς. Μέση. Ντένι Σουάρεθ. Συρτή κάθε την παλιά. Σε πολύ πλεονεκτική θέση. Θα δοκιμάσει το πόδι του. Άρε πουτάνο μπάλα να σε κάνεις. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Κριστιάνο Ρονάλντο. Και δίνει την μπάλα πίσω στον τερματοφύλακα. Καιροφυλακτή για να εκδηλώσει αντεπίθεση. Ωραία η ενέργειά του από τα αριστερά. Για να δούμε αν θα βγει κάτι από αυτό. Ινιέστα. Σέρτζιο Μπουσκέτς. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Βγαίνουν μπροστά. Απίστευτη ευκαιρία. Γάμο το τεμπελέμβα. Δοκίμασε να τα κάνει όλα μόνος του. Αλλά δεν μπόρεσε. Άλλωστε κάτι για τις προσπάθειες δύσκολα βγαίνουν.
Μάλλον υπήρξαν πολλά σώματα στην περιοχή, οπότε δύσκολο να γίνει κάποιο σουτ με αξιώσεις από εκεί. Θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα έπειτα από πίεση. Η άμυνα πολύ σωστά το κράτησε εκεί και τον νίκησε κατά κράτος. Δεν του έδωσαν καν τον χώρο να γυρίσει το σώμα του. Ωχ, τι χάρισε. Μπενζεμά. Με καλές προϋποθέσεις από το σούτ. Καλά, εκεί πως το θέλει να κάνει σέντρα από εδώ. Δύο φορές ο μαλάκας μπροστά στην αιστεία. Τι έχασε ο μαλάκας στην μεγάλη περιοχή. Τι έχασε. Αλλά παρόλα αυτά δεν κατάφερα να... Το έχει το 9 μαλάκα. Σε μένα τα χάνει ο Χασογκόλης ο Σουάρες, στη Ρεάλ τα χάνει ο Μπενζεμά. Χασογκόλης δεν σε αυτό. Πριν έβαλε ένα τέτοιο, από το... έκανε σέντρα και γυρνάει φίλε από το πέναντι και το καρφώνει. Αλλά ήταν πολύ ωραίο έτσι γυριστό. Σαλιδάκι βασικό γυριστό. Σέρτζιο Μπουσκέτς. Ανάποδο κατά. Μέση. Άλλο πέρασε κατά. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Τον βγάζει σε πολύ πλεονεκτική θέση. Είχαν μια καλή ευκαιρία σε αυτή την αντεπίθεση. Αλλά τελικά πήγε στράφη. Ζόρντι Άλβα. Παρότι είχαν το αριθμητικό πλεονέκτημα εδώ, δεν κατάφεραν να το αξιοποιήσουν. Κριστιάνο Ρονάλντο. Είχαν μια καλή ευκαιρία σε αυτή την αντεπίθεση. Αλλά τελικά πήγε στράφη. Ζόρντι Άλβα. Σέρτζιο Μπουσκέτς. Κοουτίνιο. Μέση. Και να που κατεβαίνει. Ξέχει να εξαπολύσει το σύνδεθο. Τι έπιασε, νομίζω ούτε και ο ίδιος ο goalkeeper δεν ήταν σίγουρος. Και ήταν αδύναμο. Θα κρατήσει απαραβίαση στην ιστορία του εδώ. Μέσα του πέναλ. Άτα με το δεξίο άμπολος. Μέση. Και να που κατεβαίνει. Τόνι Κρός, Μόντριτς, Μαρσέλο. Ο Μέση με την μπάλα, είναι επικίνδυνος εκεί, θα ψάξει το γκολ, άλλο ένα γκολ. Αυτή ήταν ωραία τρίπλα, για δες την τρίπλα. Τώρα πια δεν υπάρχει αμφιβολία, ο δρόμος είναι κατηγορικός για αυτούς. Αυτός ο παίκτης πραγματικά έχει πολύ μεγάλο αυτοέλεγχο. Πατώντας περιοχή, η πιο πολύ... Να και το σφύριγμα της λήξης. Μπράβο. Η Μπαρσελόνα είχε την απόλυτη κυριαρχία στο παιχνίδι. Εντάξει, άμα έχεις μέση κάτι γίνει. Κάθε κατοχή της μπάλας μύριζε και...